Πώς διασκεδάζατε? Θα μας πει πώς διασκεδάζατε. Βρίσκαν τρόπο και διασκεδάζαν πάντα. Δεν περίμενα ένα πανηγύρι μόνο. Εγώ από 14 ετών συγκεντρώνομαστε στα Λουτράνο κόμπο από τα μακριά από γύρω και τραγουδάγαμε και χορεύαμε. Εκεί μάθαιναμε τα τραγουδιά, εκεί μάθαινα εγώ τραγουδιά. Από τον ένα, από τον άλλο. Μαζεύονταν από τα μακριά τώρα, όλοι εκεί μέσα. Έπειτα, κάναμε γλέντια στο βουνό, στο χωριό. Πήγαμε στα ξεφλουδίσματα, χορό και τραγούδια. Ξεφλουδίσματα, πες όμως, τι είναι ξεφλουδίσματα, γιατί ο κόσμος θα ακούσει ξεφλουδίσματα και δεν θα καταλάβει. Μαζεύαμε το καλαμπόκι από το χωράφι, το μάζευα στο σπίτι, το θυμώνιαζα μέσα στο σπίτι, ναι, το θυμώνιαζα μέσα στο σπίτι και έρχονταν ένα βράδυ, έλεγα εγώ, θα δείτε απόψε να ξεφλουδίσει του καλαμπόκι, το δικό μου, ναι. Έρχονταν μαζεύονταν 10 άτομα, 15, λοιπόν έρχονταν ξεφλούδαγαμε. Μόλις τελείωνε ύστερα το ξεφλούδα, έλεγαμε και τραγούδια. Εκεί έλεγαμε τραγούδια. Λοιπόν, πάλι παραδοσιακά τραγούδια, παλιά τραγούδια, ναι. Την άλλη βραδιά σε άλλο σπίτι. Μόλις τελείωνε το ξεφλούδμα, έλεγαμε τώρα ένα σαν τραγούδι. Μας είπαν πως έχετε και πίτα και φέτε να φάμε να δεις πως τραγουδάμε. Μας είπαν, ναι, τραγούδι, ναι. Μας είπαν, βέβαια. Πού τραγουδά, δεν μας το τραγουδάς. Μας είπαν πως έχει την κήπη, ήρθα και φέρτε μας να φάμε να δεις πως τραγουδά. Μας είπαν πως έχει τη στάφη, ηλιά και φέρτε μας να φάμε να δεις πως τραγουδάμε. Μας είπαν πως έχει την κήπη. Πάλι πίτα δεν τη χρειάζεται να το πούμε ένα άλλο πράγμα. Οι γυναίκες έχουν και λάδι. Άμα θα τις ακούσεις, θα ακούσεις, εντάξει αυτό, να δεις τι τραγούδημα κάνει. Θα τις ακούσουμε, θα τις ακούσουμε. Όσα λελούδια έχει ανοίξει, όσα λελούδια έχει ανοίξει και πολύ παραθύρια και πολύ παραθύρια. Γέμω τόσα φλωράκια ξονοδιάσα. Τόσα φλουράκια ξοδιάσα, κόρη μου, γιατί είσαι ένα, κόρη μου, γιατί είσαι ένα. Γέμω δεν το ξέρα λιβαίνεντι μου. Δεν το ξέρα λιβαίνεντι μου, πως ξοδιάσεις για με ένα, πως ξοδιάσεις για μένα. Γέμω να γίνεις λιβέντη να μη πατάς. Να γίνεις να μη πατάς, γιοφύρι να πήρα. Άσεις γιοφύρι να πήρασεις. Να γίνω και ένα και γλυκό μιλιά. Να γίνω και γλυκό μιλιά, να καθίσεις στον ίσιο, να καθίσεις στον ίσιο. Να πέφτουν τα πάνω σου τα μήλα στην ποδιά, σου τα μήλα στην ποδιά σου. Στη βρήκαλε, στη βρύση παραφύλαξα, στη βρύση παραφύλαξα με ένα λαμπρό φεγγάρι, με ένα λαμπρό φεγγάρι.
Γιάννα καλέ Γιάννα, πέρασα η αγάπη μου. Γιάννα πέρασα η αγάπη μου, να με καλείς πέρυσι, να με καλείς πέρυσι. Καλή μωρέ καλή, εις πέρα λεβέντη μου. Καλησπέρα λεβέντη μου, καλώστη την κοντούλα, καλώστη την κοντούλα. Μη πω καλέ μη πω, όσου κακό φάνηκε. Μη πω σου κακό φάνηκε που σ' εγώ κοντούλα, που σ' εγώ κοντούλα. Ακόντο καλέ κοντό, ως είναι ο βασιλικός. Κοντός είναι ο βασιλικός, τη μυρωδιά την έχει, τη μυρωδιά την έχει. Η κόντη καλέ κόντη, είναι οικία η αγάπη μου. Κόντη είναι οικία η αγάπη μου, την ομορφιά την έχει, την ομορφιά την έχει. Και δεν τραγουδούν μόνο οι γυναίκες, αγαπητοί μου φίλοι, υπέροχα, το ίδιο τραγουδούν και οι άντρες. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι από τους άντρες του χωριού. Αι περάσει εκείνη την ίδια, αι Μαρίμη, η κρύλε Κωνσταντίνια. Γεμτήν άστρα από κάμε, νικάει με νι Παναγιόλα. Ωρενε και έβγε λέει ένα νερό, γεμίχε μια κρύα βρύ, η καημένη Παναγιόλα. Ορεινικές και υψάλεϊ να πιω νερό, λέει να πιω νερό. Άι την 9.000 πρόβατα, τα ειδώνει, τα ειδώνει. Γέμω και 18 εντάγει, ίδια τα ειδώνει, τα ειδώνει. Άι την 9 αδερφάκια, τα χάνε, τα ειδώνει, τα ειδώνει. Γέμω κοινιά τα πιστήρι, ζουν τα ειδώνια, τα ειδώνα. Άιντι τα 5 παν για την κλέψα, τα ειδώνει, τα ειδώνει. Γέμω τα 3 στην αηγά, απί τα ειδώνει, τα ειδώνα. Άιντι και μένει ο Γιάννης μοναχός, τα ειδώνει, τα ειδώνει. Γέμουν ο Γιάννης ζυγουριά,
Αρίστα ειδώνει τα ειδώνακι. Άιντε φυλάγια νύμ τα προβάτα τα ειδώνει τα ειδώνει. Γέμο φυλάκι τα ζυγού, χωριά τα ειδώνει τα ειδώνακι. Είναι Καρατσάκο που λέμε. Για το κόσμο του Καρατσάκο. Είναι Δύο Καρατσάκο. διαφορετικούς ρυθμούς, δηλαδή τραγουδία της Άμικου και στα τρία. Σιγά σιγά να Παρασκευή, σιγά σιγά να αποπερπατείς, σιγά σιγά αποπερπατείς και τη μεσόλα σου κρατείς. Κανείς το νιώνος Παρασκευή, κανείς το νιώνος να χαίρονται, κανείς τος νιός να χαίρονται, γερόντος να μαραίνονται, κανείς και μένε Παρασκευή, κανείς και μένε να ταρφάνω, κανείς και να ταρφάνω, παίρνω μαχαίρι να σφαγώ. Μη σφάζεσαι, ναι, Παρασκευή, μη σφάζεσαι, ναι, λεβέντη μου, μη σφάζεσαι, μη σφάζεσαι, με δίπλωμα αχαιρώνεσαι. Για πες μου κοπέλα μου, εσύ τι έκανες εδώ? Έκανα κάτι σχετικά με τη φύση και για να φαίνεται πιο έργο έκανα και ένα σπιτάκι. Πολύ ωραία. Εσύ τι έχεις κάνει εδώ? Έχω κάνει το ηλιοβασίλεμα. Ήμουν μέσα στο δεύτερο. Για να το δούμε αυτό το ηλιοβασίλεμα, να το δουν οι φίλοι μας εδώ. Εσύ να μιλήσεις ότι ωραίο ηλιοβασίλεμα έχεις κάνει. Μπράβο παιδί. Για να δούμε εδώ, εσύ ποια είσαι? Η Ελένη. Η Ελένη τι έχεις κάνει εδώ? Έχω κάνει το δάσος. Το δάσος, για να δούμε το δάσος, να το βλέπουμε και όλα εδώ. Ναι. Και τι άλλο? Με το δάσος, Και τις τρεις πεταλούδες. Ωραιότατα. Έχω ζωγραφίσει στο χωριό. Έχεις ζωγραφίσει στο χωριό. Ποιο είναι το χωριό σου? Αυτό. Αυτό. Και πώς το λένε? Εδωνοχώρη. Τραγουδάς κιόλας? Μας πεις ένα τραγουδάκι? Όχι. Εσύ? Ποια είσαι είπαμε? Η Γεωργία. Η Γεωργία. Και τι ώρα έχεις κάνει εδώ Γεωργία? Το χωριό. Το χωριό και εσύ. Ναι, με τα βουνά και τα πισά. Μπράβο Γεωργία. Και εσύ? Ποια είσαι? Η Η Μελίνα. Η Μελίνα. Με το ωραίο με το όμορφο όνομα η Μελίνα. Τι έχεις κάνει Μελίνα εδώ? Έχω κάνει τα βουνά. Ναι. Μια Το βλέπουν οι φίλοι σου εδώ, ναι, τα βουνά. Έχω κάνει την εκκλησία. Ναι. Κοίτα, μια γιγάντια πασκαλή. Έχω κάνει λουλούδι. Έχω κάνει δουλειά. Και έχω κάνει και ένα σπίτι. Πολύ όμορφο. Και εσύ είσαι? Ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνης. Τι έκανες εδώ Κωνσταντίνε? Για να δω. Έκανα τα βουνά. Να το βλέπω εδώ. Ναι. Έβαλα ένα νι
και το γρασίδι. Μπράβο. Κανένα λογάκι δεν έβαλες όμως? Γιατί? Έβαλα δύο πουλιά. Α, έβαλες δύο πουλάκια. Μπράβο. Τώρα, εδώ η βάρκα. Προσπαθούμε να προσελκύσουμε τα παιδιά να ζωγραφίσουν όσο μπορούν. Εδώ και 4 χρόνια αρχίσαμε εδώ μια μικρή προσπάθεια και φροντίζουμε όσο γίνεται να γίνει τουλάχιστον θεσμός. Κάθε Αύγουστο τα παιδιά όσο γίνεται περισσότερο να ζωγραφίζουν. Ξεκίνησε από δική μου ιδέα προσωπικά και εδώ ο Γιώργος εδώ με το σύλλογο. Θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας καλωσορίσω στο χωριό μας. Να σας πω 2 λόγια για την δραστηριότητα εδώ των παιδιών. Είναι 3 με 4 χρόνια που ασχολούμαστε με το αντικείμενο. Προσπαθούμε να δώσουμε στα παιδιά την ευκαιρία να εκφραστούν, να ζήσουν στιγμές μέσα από το χωριό μας με τις δραστηριότητες που τους κάνουμε και τους περιπάτους και άλλες δραστηριότητες που έχουμε στο χωριό μας και να εκφραστούν ανάλογα. Εκείνο όμως που θέλουμε όμως κυρίως τα παιδιά είναι να γίνουν μια όμορφη ομάδα, να μπορούν να συνεργάζονται και να μπορούν να αποδείχνουν τα συναισθήματά τους. Οι πληροφορίες μας είναι ότι η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής ήταν χτισμένη στην απέναντι πλαγιά. Όλο αυτό το μέρος εδώ ήταν όλο βάτα. Οι συγχωριανοί μας όμως βλέπαν σε αυτό ακριβώς το σημείο το καντιλάκι που έκαιγε μέρα νύχτα εδώ. Και εξαναγκαστήκαν και χτίσαν καινούργια εκκλησία εδώ. Η εκκλησία όμως αυτή έγινε το 1702, σύμφωνα με τα πρώτα γραπτά. Καταστράφηκε, χωρίς να ξέρουμε από ποια αιτία, και ξαναέγινε το 1780. Δεν έχουν περισσότερα στοιχεία, ποιοι, πώς, με ποιον τρόπο κτλ. Το 1810 με 1820 την κάψαν οι Τούρκοι σε αντίπεινα εδώ στους συγχωριανούς μας, επειδή εδώ κρυβόταν ο Καραϊσκάκης. Μετά ύστερα ο Καραϊσκάκης βοήθησε και χρηματικά. Και στις πρώτες εργασίες ήταν εδώ, σύμφωνα με πληροφορίες βέβαια και με αυτά τα γραπτά που έχουμε, ήταν και στις πρώτες εργασίες επιβλέπων. Μετά βρέθηκε πλάκα που γράφει ότι το 1892 ξαναχτίστηκε μάλλον. Αλλά αυτό δεν το πιστεύουμε, γιατί και πάλι πρέπει να έγιναν, υποθέτω εμείς ότι να έγιναν πάλι ζημιές. Εργασίες αποκατάστασης. Έγινε ανακαίνιση πάλι, διότι πάλι οι Τούρκοι σε αντίπεινα πρέπει να κάνουν τις ζημιές αυτές, διότι το 1841, 57, 67 και το 78 που ήταν και πάλι έγινε σε αντίθεση, που ήμασταν για την απελευθέρωση της Θεσσαλίας. Διαδοχικές επαναστάσεις, βέβαια. Κάναν πάλι τις ζημιές. Και ξαναέγιναν οι ανακοινήσεις. Ήταν τον Αγιάννη, την ημέρα τα γεννιώστη, 29, την έπιασαν οι πόνοι. Και ο κουνιάδας μου από εδώ, η κουνιάδα εδώ το χωριό έφυγαν όλοι, δεν ήταν κανένας. Πιάνει εκεί πέρα η γιαγιά και εγώ και η πεθερά. Την πιάνει η πόνη τη συνυφάδα και έρχεται το παιδί τα ανάποδα. Βγήκε πρώτα, βγήκε τα πόδια, τα χέρια και έρχεται ο λαιμός εδώ. Ρε κουκετηρό καταρακά. Εγώ είχα την κόρη μου τη μεγαλύτερη, έλεγε η γιαγιά τη Γιάννη. Χτύπα του ταψί, άμα βγει του κούτσικου, να ακούσει το ταψί να σκούξει. Κατάλαβες. Είναι και η κόρη. Τώρα δεν πανάνε εδώ να τα ακούσει. Την ασκελώνουμε τη γυναίκα κάτω. Και παίρνουμε ένα μπουκάλι λάδι. Ο κουνιάδος μου την κράταγε από πίσω.
Το παιδί είναι εδώ, είναι γαμπρός του Μητσοθέου εδώ. Την έκαμε γαμπρό αυτό το παιδί. Ήταν γεγονός πραγματικό. Αυτά είναι αλήθεια, όχι ψέματα, στα πει ο άντρας και η συνυφάδα. Και τα ανανιώμε και τσανιώμε τα ποδάρια της, τα βάνουμε έτσι, τη βάλουμε κάτω, ρίχνουμε τουλά. Και η γιαγιά Γιάννη αυτό έβανε τα χέρια της σιγά, του βγάνουμε το παιδί, λέει ο εντάξει το παιδί. Α, σταμάτα, έχει περιπέτεια το παιδί. Μας έβαλε σε αγωνία τώρα. Το βγάνουμε το παιδί, λέει ο κουνιάδος να ζήσει η γυναίκα, το παιδί αφήτα, παρατάτη του, ό,τι θέλει να κάνει. Εγώ είχα ακούσει έναν παλιό γιατρό που έρχονταν εδώ στο χωριό μας, για να ζήσει σε περίπτωση, θα είναι μεγάλη ιστορία, σε περίπτωση λέει εδώ πηγαίνανε οι γυναίκες, άμα δει παιδί λέει έρθει και δεν έρθει καλά και έρθει λέει και αρχινήσει να πεθάνει να μας, έχει περίπτωση λέει να κόψετε τον αφαλό και να ψήσετε μέσα στον αφαλό. Από εκεί από τον αφαλό θα παρανεπνοείς και μήνια να ζήσει το παιδί. Ναι. Και το παιδί έχει μαυρί σούλου. Πάει το παιδί λέει ο κουνιάδος. Μου φύγει εδώ ο κουνιάδος. Λέω κόψουμε τον αφαλό, λέω την είχα φτιάκινη. Θα κόψουμε τον αφαλό και θα πούμε όπως μας είπε ο γιατρός, ήξερα από τον γιατρό. Και βάνουμε τη σταυρούλα και φσάει μέσα τη μάνα. Δένουμε να μην φύγει αυτό και πάει μέσα. Του δένουμε από το τσιριπόσκινο, είχαμε ένα σκηνή και το έδεσαμε να μην πάει μέσα και κινδυνεύει η γυναίκα. Κόβουμε τον αφαλό και τη βάνουμε και φσάει μέσα και πήγε μέσα και φούσκουσε το παιδί. Σιγά αρχίνησε, ουάου λάμπρο το λέω. Του γέτωσαμε το παιδί λέει η μαμή. Και έτσι είναι πολλά άμα τα ξέρεις. Εγώ θα πω ένα άλλο τώρα που... Όπως συγκλονιστικό, είναι από τα πράγματα απίστευτα. Ναι, απίστευτα. Ξέρεις γιατί. Νοσόνε θάλασσα πλατιά, νοσόνε θάλασσα πλατιά κι ο ουρανός τα υψί, ελώ σε παίρνω δε σ' αφήνω. Αυτό είναι από αρχικά το χρόνο. Είχε καταστραφεί 3 φορές. Του κάψανε του στρατός τότε η αντάρτης του 47, τον ανακοινήσαμε το 51 ξανά. Λειτουργούσε για 3 χωριά τότε, Βασίλακου, Αϊδονοχώρου και Θραψίν. Μετά ήθελα μέχρι το 60, εγκαταλείστηκε από το 60 μέχρι το 85 και μετά σταμάτησε να λειτουργάει αυτό το ίδιο. Και τον ανακοινήσαμε πέρσι το 2012. Τον ανακοινήσαμε και κάναμε τα εγγένεια. Οπότε τώρα σιγά σιγά λειτουργάει όσο μπορούμε. Το φθινόπωρο που έχει πολύ νερό, τώρα το καλοκαίρι δεν λειτουργάει. Λόγω του... Αλεξάνδρα, στο μετό βουνό
τι πλέγοντας, αυτιά να πλέγοντας. Πλέγοντας κι αναπλέγοντας εσύ και ψηλοτραγουδώντας. Πλέγοντας κι αναπλέγοντας και έτσι και ψηλοτραγουδώντας. Ποιο χρήσι, Κώστα ητάει, μωρέ πρώη, μωρέ πίτι, ποιο χρήσι. Ήταν χωριό. Ποιο? Τσάτσα. Τσάτσα ήταν χωριό. Πού είναι αυτό το χωριό? Στο μοναστήρ, πιο πέρα. Στο μοναστήρι της Ρητίνας, κοντά στο μοναστήρι. Ναι, ναι. Είναι που είναι ένα μέρος του Τσάστεροκίου. Ναι. Να πούν σαν χωράφια. Ναι. Φαίνεται από το κόσμο στο χωριό. Ναι. Και ήταν χωριό. Ναι. Ήταν πολύ. Πώς το λέγανε το χωριό? Τσάτσα. Τσάτσα. Τσάτσα το λέγανε. Και βρουκουλάκιας ένας. Ναι. Και από έναν του τελείωσε το χωριό. Και έφαγε ουρνούς. Γιατί τους έφαγε βρικουλάκες αυτός και... Ναι. Και έτρωγε τον κόσμο από το χωριό. Τον κόσμο από το χωριό τον τελείωσε. Ναι, και τι έγινε μετά? Αλλά δεν ξέρω παρέκεια για αυτόν. Ήταν της Ρωμάτρου, λένε. Είχε 4 μάτια. Ναι. Γιατί είχε 4 μάτια? Γιατί είχε. Εγώ σε αυτό ήξερα. Ναι, και μετά... Τα έλεγαν και μέσα στο ρήμουσε το χωριό. Ναι. Δεν έμεινε κανένας. Κανένας από το χωριό. Α. Αλλά ύστερα από εκεί και πέρα κάτω τον έκαναν, όμως δεν ξέρω από εκεί και πέρα. Από τη Ρετίνα, κάτι είπε... Κάποιος από τη Ρετίνα είπε στην άλλη. Κάποιος τον κάρφωσε. Τον κάρφωσε με τι? Η καρφιά. Μου ρώτησε που έμενε, τον ρώτησα που έμενε. Ναι. Και είπε αυτός στο τάδε μέρος. Στην εκκλησία λέει αριστερά στην πόρτα. Ναι. Έμενε. Και αφού μαρτύρησε, πήγαν ένα Σαββάτο, το Σάββατο δεν σηκώνονται. Δεν σηκώνονται οι βροκόλακες το Σάββατο? Όχι, το Σάββατο κοιμάνται. Τον άλλο καιρό γυρίζουν τη νύχτα. Ναι. Και πήγαν και τον κάρφωσαν τη νύχτα, σαν για το Σάββατο. Τη Σιρωμάτικο, ρε. Με ένα σκλή πήγαν τη Σιρωμάτικο. Και είχα και σκλή τη Σιρωμάτικο, γιατί ήταν και αυτός ο Σιρωμάτης. Και εκεί τον κάρφωσαν και το χωριό όμως ήταν αυτός ο τελευταίος. Ναι. Αλλά από άλλο χωριό, γιατί θα πήγαινε σε άλλο χωριό, δεν μου είπες? Θα πάνε να τελειώσει άλλο χωριό. Ποιο χωριό θα πάνε? Θα πάει στη Ρεντίνα. Η Ρεντίνα ήταν εκεί, χωριό. Αλλά εκεί είχαν ξεχωριστό, ξέρω πως ήταν και το έλεγαν στην Τσάτσα. Τσάτσα. Και τώρα λένε ότι τίποτα λένε στην Παλιοτσάτσα. Το έκαναν εμείς, λέει Παλιοτσάτσα. Τους ρήμουσε. Παλιοτσάτσα από τον Καρπινής λέγε. Και το μέρος εκείνο φαίνεται. Ναι, ναι. Και τα έλεγε και μια γιαγιά μου από τη Ρεντίνα. Ποιος τα μου λόγα εσένα αυτά? Εμένα τα μου λόγα από τη Ρεντίνα μια γιαγιά μου, αλλά τα έλεγε και δική μια γιαγιά. Από εδώ το ήξερε. Ήξεραν όλοι εδώ στο χωριό. Ήξεραν να πηγαίνει και εκείνο. Όλοι ήξεραν και ο παππούς μου τα Τα λέγανε. Ένα μικρό πρόσωπο. Πότε έγινε αυτό, πότε έγινε αυτό? Χρόνια. Χρόνια. Πολλά χρόνια. Ναι. Δεν ήμασταν εμείς τότε ούτε. Τα μου λόγω ξανά, εμείς δεν ήξεραμε. Μάλιστα. Και αυτός γιατί βρικουλάκες είπαμε? Από τι βρήκε? Έτσι πως λέμε Ισκιώθηκε αυτός. Σκιώθηκε. Ένας πεθαμένος που λέμε Ίσκιος ήταν. Ίσκιος ήταν. Ίσκιος. Δεν φαίνεται σαν άνθρωπος, αλλά ο ίσκιος φαίνεται μόνο. Ο Ίσκιος. Ισκιώθηκε, έτσι πως λέμε πηθαίνει ένας μακριά από εδώ, Ναι. μην πειράσει γάτα, μην πάνε κότες, μην πάνε... Γιατί θα βρικουλακιάσει. Ισκιώνεται. Άρα είχαμε μουσείο εδώ, να τη βάζουμε στο μουσείο. Αλλά αφού δεν καταφέραμε να φτιάξουμε το μουσείο, βρήκα εγώ μια κούκλα. Πολύ σωστά. Τη χάρισα και μετά άρχισα να ψάχνω για στολή. Να την ντύσω η γυναίκα ή τον χωρίστησα. Και τελικά τη βάλαμε στην είσοδο του σχολείου εδώ να υποδέχεται όλους τους ξένους. Είναι φτιάξει αυτή. Αυτή είναι γιορταστική στολή. Απλή, όμορφη. Είναι η μαλίνα κάτω, με το κορνέτσι, το μέσα μέρος. Είναι το πολκάκι, η βοριά και τιμένη εδώ. Και το μαντίλι μας το χάρισε μια κυρία εδώ, Φρόσο, υποστή, αλλά τα ρούχα, τα υφαντά αυτά, η μαλίνα και η βοριά. Για λίγο να πάρουμε αυτό το μάλινο και να αφήσουμε ένα φανίκο όπως ήταν. Έτσι, να αφήσετε το φρανίο. Μπράβο, έτσι ήταν το φρανίο. Στη φυσική του κατάσταση. Στη φυσική του κατάσταση. Ναι, λοιπόν,
αυτά τα ρούχα μας τα χάρισε μια κυρία, ο γιος της μας τα χάρισε, που είχε πεθάνει και τα είχε στον παούλο η μάνα του. Η κυρία Βάσο. Και αυτά έχουν γίνει όλα στον Αργαλείο, έτσι. Ναι, στον Αργαλείο. Η Μαλίνα όλες και την Μαλίνα, στον Αργαλείο. Ωραία. Λοιπόν, τι να τίποτα, με δύο κουβέντες δώσαμε το στίγμα της καθημερινότητας. Και να σας πω και για τα μαλλιά. Τα μαλλιά της κυρίας της Κούκλας είναι φυσικά μαλλιά. Κοτσίδες από την κυρία Αγγλέζου που τα κράτησε από κόρες της. Αυτή είχε πάει στην Αυστραλία, η μαμά τους, και κράτησε τις κοτσίδες και πεθαίνοντας τα είχε στον παούλο και μας τα έδωσαν. Μπράβο στα κορίτσια. Για να ντύσουμε. Μπράβο στα κορίτσια, μπράβο και εσένα που μας έκανες αυτή την όμορφη συνάντηση. Να είσαι καλά. και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός, ελπίσιμο δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο και νεκρόν και ζώντων την εξουσία ενέχον ως αθάνατος βασιλεύ, και αναστάσει εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, και σπρισβήσεις Παναχράντου Αγίας του Μητρός, των Αγίων Εντόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Δεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Εντόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου φίλου του Λαζάρου του τετραημέρου και πάντων των Αγίων, τα ψυχά των εξημών μεταστάτων δούλου σου, εν τη ιερή ημών αγώσιν υπερπίστεως και πατρίδος, αγωνισωμένων και επεσόντων και υπέρ του συγχωρηθήν αυτής, πάμπλη μέλημα οικούσεων και ακούσεων. Αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτών η μνήμη. Κατάθεση Στεφάνων για την ελληνική κυβέρνηση, ο εκπρόσωπος του Υπουργού Δικαιοσύνης κ. Κωνσταντίνου Τσάρα, κ. Βασίλειος Κουκουλέτσος. Για τη Βουλή των Ελλήνων, ο βουλευτής Καρδίτσης, κ. Γεώργιος Κοτσός. Προσκλητήριο νεκρών. Χρήστος Λάμπρου Μαρκαντώνης Δεκανέας. Παρόν. Λάμπρος Ιωάννου Καρακώστας, χωροφύλακας. Παρόν. Δημήτριος Γεωργίου. Παρόν. Δημήτριος Αντωνίου Λιάτσος. Παρόν. Δημήτριος Αντωνίου. Παρόν. Σταύρος Ιωάννου Εγκλέζος. Παρόν. Ηλίας Ανδρέα Μαρκαντώνης. Παρόν. Κωνσταντίνος Χρήστου Θέος. Παρόν. Γρηγόριος Κωνσταντίνου. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά, και σαν πρώτα αντριωμένη χεροχέρε ελευθεριά, και σαν πρώτα αντριωμένη χεροχέρε ελευθεριά, και σαν πρώτα αντριωμένη χεροχέρε ελευθεριά. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ο Θεός να τους αναπαύσει όλους. Καλό παράδεισον έχουμε.
Καθίστε παρακαλώ. Καλησπέρα, σας καλωσορίζω και εγώ όλους. Ευχαριστώ τους επισήμους που τιμούν με την παρουσία τους στην εκδήλωσή μας. Οι Έλληνες πάντα έλεγαν από Θεού άρξαστε και ο αντιπρόσωπος του Θεού είναι βέβαια εδώ ο εδεσιμότατος Παπαηλίας Ρεντίθης, που είναι ένας πυλώνας του Εδωμοχωρίου. Μετά το Θεό, η επόμενη είναι η χορηγή, όπως ξέρετε, και θα τους αναφέρω, είναι λίγοι. Για να γίνει αυτή η εκδήλωση, να γίνει κατορθωτό, να φτάσει σε αυτό το σημείο και να την παρουσιάσουμε, χρειάστηκε μεγάλη βοήθεια. Και η βοήθεια αυτή από πού ήρθε, τώρα αμέσως θα σας αναφέρω. Πρώτα απ' όλα από το Δήμο Σοφάδων. Και ο Δήμαρχος, ο κύριος Αθανάσιος Κάρλος, και οι αντιδήμαρχοι ήταν εδώ αυτές τις μέρες και μας βοήθησαν σε όλα. Επίσης, οι βουλευτές του νομού μας, όλοι ήταν κοντά μας ηθικά, μου τηλεφώνησαν κατ' επανάληψη μέχρι σήμερα το μεσημέρι. Και αυτό είναι μεγάλη βοήθεια. Εκτός από αυτούς βοήθησαν επίσης ο συγχωριανός μας Απόστολος Αντωνίους του Κωνσταντίνου, ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Καρδίτσης, κύριος Κωνσταντίνος Ζυγογιάννης, ο επιχειρηματίας από τη Ρεντίνα, κύριος Ευάγγελος Χαϊδάς, που έχει την εταιρεία Εκτείνος στα Μάρμαρα στην Αθήνα, ο επιχειρηματίας από τη Δράμα, κύριος Κυριάκος Παυλίδης. Τον είχαμε γνωρίσει όταν πήγαμε τη δομή στη Δράμα και διέθεσε και εκεί κάποια χρήματα. Ο ταγματάρχης στην Αποστρατεία, κύριος Ζαφυρόπουλος Γεώργιος, που ήρθε πολλές φορές εδώ και είναι φίλος του Συλλόγου. Και τελευταία, τα τέκνα ενός αημίστου επιχειρηματία Ματθαίου Δίκη, εις μνήμην του. Κυρίες και κύριοι, πριν από ένα χρόνο, η συγκυρία του κορονοϊού δεν μας επέτρεψε να γιορτάσουμε τη μεγάλη επέτειο των 200 χρόνων από την Επανάσταση του 1821, από την Εθνική Παλιγενεσία. Ένα τόσο μεγάλο γεγονός όμως δεν θα μπορούσε να μας αφήσει αδιάφορους ούτε άπραγους. Η Επανάσταση στη συνείδηση του έθνους έχει λάβει θρυλικές διαστάσεις. Ενέπνευσε τις επόμενες γενιές των Ελλήνων για διαδοτικές απελευθερωτικές εξορμήσεις και σε καιρούς δοκιμασίας εψύχωσε για καρτερία και αντίσταση. Συνέχεια της Επανάστασης του 1821 αποτελούν οι Βαλκανικοί πόλεμοι που διπλασίασαν την Ελλάδα και η Μικρασιατική εκστρατεία που προσπάθησε να υλοποιήσει τη μεγάλη ιδέα του έθνους. Η εκστρατεία αυτή είχε ως σκοπό να απελευθερώσει τη Μικρά Ασία, που σε κάθε βήμα του ο διαβάτης σκοντάφτει πάνω σε κάποιο ελληνικό μνημείο. Στη Μικρά Ασία που συναντάμε μια ιστορία 30 τουλάχιστον αιώνων. Στη Μικρά Ασία όπου θεμελιώθηκε η επιστήμη και ο πολιτισμός. Σκοπός ήταν επίσης και η απελευθέρωση του Πόντου, που είναι συνέχεια της Μικράς Ασίας και είναι ένας επίγειος παράδεισος, μια παραμυθένια χώρα που δύσκολα μπορεί κανείς να πιστέψει πως οι σκοτεινοί μάγειροι της καταστροφής κατάφεραν να οργανώσουν εις βάρος της τα στιγερότερα εγκλήματα γενοκτονίας που μπορεί ανθρώπινος νους να διανοηθεί. Σκοπός ήταν επίσης και η απελευθέρωση της Ανατολικής Θράκης και της Βασιλεύουσας. Στην Ανατολική Θράκη είναι η Βασιλεύουσα, είναι η πόλη των πόλεων, είναι η Κωνσταντινούπολη. Αν είναι κάτι που θα μπορούσε να απεικονίσει με μια λέξη το νόημα του ελληνισμού, είναι η Κωνσταντινούπολη. Μια λέξη που ξεπέρασε κατά πολύ το απλό νόημα που έχουν συνήθως τα ονόματα των πόλεων. Μια λέξη ιδέα, μια λέξη σύμβολο. Από εδώ, από τη Θράκη, την πατρίδα του Ορφέα, θα αρχίσει και η εκδήλωσή μας. Το χορευτικό καλύχωρος του συγχωριανού μας, του Κώστα του Φλόρου, θα μας χορέψει θρακιώτικα τραγούδια. Από εκεί ξεκίνησε η μουσική. Από τον Ορφέα, από το Λίνο τον Κιθαροδό. Και τα τραγούδια τα θρακιώτικα είναι τραγούδια επικά. Σε παροτρύνουν να αγωνιστείς.
λόγια να της πω, που μες στο παραθύρι πως μου δυο λόγια να της πω. Come
πραγματικά εδώ εμείς που μεγαλώσαμε σε αυτό το χωριό και σε αυτή την περιοχή έχουμε βιώματα, είναι σαν να ζήσαμε εκείνη την εποχή, γιατί οι πρόγονοί μας, οι γονείς μας, οι παππούδες μας μίλαγαν για συγκεκριμένα πρόσωπα κλεφτών που έδρασαν εδώ στην περιοχή, όπως είπε ο Κότσιφας που έχουμε τη βρύση του Κότσιφα, ο Κούκος που έχουμε τη βρύση αυτή του Λούκα και άλλοι καπεταναίοι εδώ τοπικοί της περιοχής. Έχουμε τα τραγούδια τα δικά μας, έχουμε τις παραδόσεις μας και τους θρύλους. Πριν ξεκινήσουμε το γλέντι με αηδονοχωρήτικα τραγούδια, κλέφτικα και άλλα, εάν είναι σε θέση το συγκρότημα Καλιχώρος να μας χορέψει και δυο ποντιακά, γιατί δεν θέλω τον πόντο να τον παραμελήσουμε. Θέλω να συγχαρώ και κλείνω εδώ τον χοροδιδάσκαλο, τον Κώστα το Φλόρο από το χωριό μας. Θέλω να ευχαριστήσω και να συγχαρώ όλες τις χορεύτριες και τους χορευτές του χορευτικού και ιδιαίτερα τις δύο συγχωριανές μας, τη Βίκη την Κρυξόνη του αείμνηστου Ηλία Κρυξόνη και τη Στέλλας, κόρη του αείμνηστου Ηλία Κρυξόνη και της Στέλλας, και την Σοφία Αντωνοπούλου, κόρη του Ηλία του Αντωνόπουλου, που μας μίλησε και χόρεψε ταυτόχρονα. Ευχαριστώ πολύ και καλή διασκέδαση. Mira